Τώρα πάτε, εντάξει. Ωραία, πάμε. Ναι, ναι. Έλα, ακολούθα, να κρύψω λίγο τα μπαλάκια. Έλα και πιο κοντά. Για την τρύπα. Για δες λίγο την τρύπα, εντάξει, ναι. Εντάξει, και λίγο πιο βαθιά μπορεί να γίνει. Έλα, κάνε και πιο κοντά. Ωραία, θα βάλουμε ένα έτσι εδώ. Πολύ ωραία. Στον πλαστικό. Μπράβο. Το κάμερα εδώ στο αυτό. Μπράβο. Και ένα άλλο. Στραβά και εμένα. Ωραία. Εντάξει. Αυτά τα έχει βρει σε περίπου μισό λεπτό. Πολύ ωραία. Ωραία. Πάμε. Θα πας τώρα στο σκυλί. Θα το πάρεις. Θα βάλεις εδώ να κάτσει. Εντάξει, έγινε. Έτσι. Έγινε. Και μπαίνει η εντολή. Ψάξε. Ωραία. Δημήτρη, σταμάτα λίγο. Βάλ την εδώ να κάτσει. Κάτσε. Μπράβο. Μπράβο. Άμα θέλεις, λύсь την, ψάξε. Πάμε. Όταν βρει το ένα το μπαλάκι, θα της το πάρεις και θα την δώσεις εντολή να βρει και το άλλο. Ναι. Ψάξε. Έτσι. Ψάξε. Μπράβο. Μπράβο το παιδί. Μπράβο. Δείξει. Μπράβο. Πάμε και το άλλο. Ψάξε. Ψάξε. Ψάξε μπάλα. Ψάξε. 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 Ψάξε μπάλα. Ψάξε μπάλα. Ναι. Ψάξε μπάλα. Ψάξε. Ψάξε. Μπράβο, μπράβο Δείξη. Μπράβο. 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 Δείξη. Εδώ. Δείξη. Μπράβο, έλα. Μπράβο, Δείξη. Μπράβο, κάτσε. Μπράβο.